Θα πάω από τα παιδιά στο σπίτι, θα είναι και ο Βαγγέλης και αυτοί. Ωραία, τι μήνυμα θα στείλεις? Ξέρω εγώ, το ένα, ότι πάω στο γιατρό. Τι πατάω, ένα, Καλά, κανόνες να σε πιάσουμε. Όχι, μετακίνηση. Γιατί θα μου μετρήσουν αν έχω τέτοιο πυρετό. Κοψιάλη στα Αλέξανδρο. Εσύ τι είσαι? Πού πας? Στο γιατρό. Δεν βλέπεις τι? Ποιο γιατρό πας? Ποιο γιατρό πας? Ποιο γιατρό πας? Ποιο γιατρό πας? Δεν κάνω ρε μαλάκα. Πού έστειλε μήνυμα με έστειλα. Πού? Στο 13 τέτοιο? Έλα εδώ θερμομέτρηση. 36 και 6 παλιό ξέρεις. Στο χαρμακείο δεν να πας για χάπι. Έχω χάπι. Έλα εδώ. Αμάτα να σε φτιάξω εγώ. Κέστο. Κέστο μου. Δεν θα σου δείξω και σένα μαλάκα. Έχεις το διάλογο από το πρωί με έχετε πρίξει. Με τα κολομηνύματα. Ολόπεδα. Μετακίνηση Κοψιάλης Αλέξανδρος. Για κυρία θα πω 19. Ρε μαλάκα, δεν είναι το 13 αυτό και μου απαντάει έτσι. Πού πας ρε μαλάκα πάλι? Πού πας? Κηδεία. Ποια κηδεία? Κηδεία. Ποιον? Η γιαγιά μου πέθανε. Ποια γιαγιά σου είχε πεθάνει ένα χρόνο ρε μαλάκα? Με 240 παγακόλυμα. Έλα έξω ρε μαλάκα. Θα πας στη γιαγιά σου. Έλα έξω. Σήκω πάνω ρε. Σήκω πάνω που θα πας στη γιαγιά σου. Πέθανε ρε. Πριν ένα χρόνο ρε. Καταρχήν βάλει τη μύτη. Τη μύτη θα βάλεις. Φύγε. Αλήθεια λέω. Φύγε ρε μαλάκα. Έχω κηδεία. Διάλογο. Ένα χρόνο έχει λιώσει η γιαγιά και πας τώρα στην κηδεία. Να στείλω το έξω ότι και καλά βγήκα μια τάξη. Ναι μωρέ. 6 Αλέξανδρος. Τι λέει ρε μαλάκα? Πουλάκια μου, 6 βγήκες για άθληση. Βγήκες για άθληση κι εσύ. Και εσύ πού βγήκατε? Τώρα θυμηθήκατε αθλητή της Ακουράδα είσαι. Σήκω και πήγαινε σπίτι, βρε μαλάκα που θα αρχίσει. Και θέλετε και γυμναστική. Άι στο διάλογο μου στείλες 6 και κάθεσαι εδώ μαλάκα. Πήγαινε εσύ τι είπα. Θα στείλω ότι θα ράξουμε και καλά ότι είναι για να βγάλουμε λεφτά τέλος πάντων και ας κάτσουμε εδώ κοντά. Δεν πάνε να αγωνιστεί. Ναι, μωρέ, αυτό στείλω. 3 είναι η τράπεζα. Ναι. Δεν νομίζω να στραβώσει και με αυτό ρε μαλάκα. Τι λέει ρε μαλάκα? Καλό στα παιδιά. Τι έγινε, τι έλα? Στην τράπεζα, έμενα να βγάλω λεφτά. Τράπεζα να βγάλει λεφτά. Για πάμε να δούμε αν έχεις λεφτά. Πάμε να δούμε. Πάμε. Έλα και εσύ εδώ. Έλα και εσύ εδώ. Έλα, έχεις πίτα 4 φορές βγήκατε για τράπεζα. 20 και 20. Θέλει ένα πεντάρικο για μένα για πάνω συνάρα. Βγάλε ένα πεντάρικο για μένα θέλω. Θα στο φέρω εγώ το βράδυ. Θα στείλεις 6. 120 θα είναι. Βγάλε. Ξέρε μα τα λεφτά μου το μαλάκα να πάρει. Κάτσε είπα. Γιατί βγαίνει πρώτα εκεί? Πέρα εδώ. Μόρα πώς κάσει! Θα στείλω ότι και καλά πάμε για τέτοιο ρε. Για mini market, σούπερ μάρκετ. Εντάξει, ας κάτσουμε. Άμα κάτσουμε απ' έξω πειράζει. Έστειλε μούτζα ρε μαλάκα. Και θέλω και καλά τις αγορές μου. Πού πήγε? Σούπερ μάρκετ. Για να βάλεις ένα πακέτο τσιμπλές. Από το πρωί έχεις κατέβει 10 φορές από το πρωί. Έχεις τρίξει. Έχεις το δικαίωμα πήγαινε μέσα. Ο άλλος πού πήγε? Ο άλλος πού είναι? Κάτσε να δεις τα μάτια. Να έχετε γαμίσει με τα μηνύματα. Σούπερ μάρκετ. Σούπερ μάρκετ. Γιατί τώρα θα μύθηκε να πάω σούπερ μάρκετ. Πήγαινε μέσα. Άλλο 4. Και καλά ότι θέλει βοήθεια. Τι θα μου πήρε μαλάκα. Όχι, μη βάλεις, δεν χρειάζεται. Τι έγινε, πού είναι, τι έφυγες 4. Πού βοήθεια, να του την παίξει, ένα του πονάει, εδώ πονάει κι άλλο. Πονάει κι άλλο. Σπίτι, γιατί θα έρθω εγώ για βοήθεια μετά. Τίποτα δεν θα σκεφτείς, θα κάτσεις μέσα, μα έχεις να μπεις. Φύγε, εσύ έλα εδώ. Φύγε, φύγε. Σπίτι, όχι. Πάμε πάνω εμείς να παίξουμε μαζί. Πάμε. Backstage ρε μαλάκα, αυτό θα μπει στο IGTV μετά. Θα βάλω λίγο να δω.
Από εδώ. Ναι, ηρέμησε όμως, μαλάκα, ηρέμησε. Είναι ταινία. Εσύ τι τραβάς ρε μαλάκα, βάλτε το στον κόλλο καλέ, βάλτε το στο μάτι μέσα. Ναι, βάλτε το εδώ, στο δόντι μου μέσα. Αγάπη θα πάω από τα παιδιά. Και τι μήνυμα θα στείλει. Οικογενειακές ιστορίες. Ναι. Θα πάω από τα παιδιά να κάτσουμε με το Βαγγέλη και αυτούς. Οκ, τι μήνυμα θα στείλεις. Μου γάμισε. Να παίξω μαζί σας. Τι να παίξεις. Προ. Ξέρει. FIFA. Προ παίζουμε μόνο. Καταλαβες. Καταλαβες. Θα κάτσεις. Θα τρως. Θα τρως. Ποιον θα πάρεις. Κουαράτσι. Ποιο σου μίτσου είναι ο καλύτερος. Άντε συνέχισε. Βγείτε ρε. Τι να βγούμε. Προχώρησε. Και μου φαίνεται. Αυτόν τον που κάνει τα τέτοια. Έλα, προχώρα. Τώρα προχώρα. Δεν λέω το εσύ. Μου πες να πάρεις τότε και φορά Μπαρσελόνα ζακέτα. Περίμενε. Όχι έτσι, Αλέξανδρο. Ήρεμα, ρε. Αυτό από εδώ. Ήρεμα. Κόψα. Δεν ξαναγυρνάω το μόντο. Όχι ρε, θα σου πέσει το δόντι. Πω, Το μαλάκα. παίρνεις εσύ. Σήκωσε. Τσικνιάς. Να Για να το δούμε το σου πω. δόντι. Σήκωσε λίγο. Εργατικό ατύχημα πρέπει να είναι αυτό. Αυτό τι είναι. Αυτό είναι τέτοια. Εγχείρηση που έκανα. Είσαι εντάξει τώρα. Χειρουργημένος και κάνουμε τέτοια. Αλλά